Με τη Σαντορίνη να μην σταματά να χορεύει στους ρυθμούς του Εγκέλαδου, ο προβληματισμός των κατοίκων παραμένει για το κατά πόσο οι συνεχιζόμενοι σεισμοί συνδέονται τελικά με το υποθαλάσσιο ηφαίστειο του Κολούμπο. Οι περισσότεροι ειδικοί πάντως επισημαίνουν ότι οι σεισμοί στη Σαντορίνη είναι τεκτονικοί και όχι ηφαιστειακοί, όπως χαρακτηριστικά ανέφερε ο σεισμολόγος Γεράσιμος Παπαδόπουλος. Ωστόσο, η ανησυχία εντείνεται, καθώς δεν μπορεί να αποκλειστεί ένας μεγάλος σεισμός που θα προκαλούσε τσουνάμι ή ηφαιστειακή έκρηξη στη Σαντορίνη. Χαρακτηριστική ήταν η τοποθέτηση από το Διευθυντή Ερευνών του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου Αθηνών, Θανάση Κανά. Προέκυψε από την ύπαρξη ρηγμάτων στον πυθμένα μεταξύ Αμοργού και Σαντορίνης, τα οποία έχουν ένα μήκος. Το μήκος του ρήγματος ορίζει το δυναμικό του. Υπάρχει εκτίμηση ότι δεν πρόκειται να έχουμε σεισμό πάνω από 6 ρίχτερ. Όμως αυτό δεν είναι σίγουρο. Αν γίνει όμως αυτός ο σεισμός, μπορεί να δημιουργήσει μια κατολίσθηση, η οποία μπορεί να δημιουργήσει και ένα τσουνάμι. Οπότε αυτό είναι ένα πιθανό σενάριο. Δεν είναι όμως πιθανότερο. Το πιθανότερο είναι να εξελιχθεί η ακολουθία αυτή χωρίς να έχουμε παρετέρω κλιμάκωση. Σε καμία περίπτωση όμως δεν θα έχουμε έκρηξη, ξεκαθάρισε ο καθηγητής Γεωλογίας Ευθύμης Λέκας, υπογραμμίζοντας ότι δεν υπάρχει καμία συσχέτιση της σεισμικής ακολουθίας με το ηφαίστειο. Ιστορικά, η τελευταία ηφαιστειακή έκρηξη στη Σαντορίνη έχει καταγραφεί το 1950 σύμφωνα με το βιβλίο Σεισμοί στην Ελλάδα του Βασίλη Παπαζάχου. Ο έμνηστος καθηγητής σεισμολογίας και ερευνητής είχε αναφέρει ότι αρχικά υπήρχε μόνο ένα μικρό προηφαιστειακό νησί στο σημερινό νοτιοανατολικό άκρο της θύρας, δηλαδή στην περιοχή Πύργου με προφή τη Λία, και στη συνέχεια, έπειτα από διαδοχικές υποθαλάσσιες εκρήξεις λάβας, διαμορφώθηκε ένα σχετικά μεγάλο ηφαιστειακό νησί, το οποίο όχι μόνο περιλάμβανε το παλαιότερο μέρος της θύρας, τη Θηρασία και το Ασπρονήσι, αλλά καταλάμβανε και ολόκληρο το κεντρικό μέρος της Σαντορίνης, όπου σήμερα βρίσκεται η καλτέρα. Και συνεχίζει επισημαίνοντας πως στο κεντρικό αυτό μέρος βρισκόταν ο κρατήρας του αρχικού αυτού νησιού, το οποίο ονομαζόταν Στρογγύλι, επειδή είχε σχεδόν κυκλικό σχήμα. Η πρώτη γνωστή έκρηξη του ηφαιστειακού κέντρου της Σαντορίνης έγινε το 197 π.Χ. Σε κείμενο του Στράβων αναφέρεται ότι στο μέσο μεταξύ της θύρας και της θηρασίας εμφανίστηκαν φλόγες από τη θάλασσα επί 4 ημέρες, και από ανύψωση του υπεδάφους σχηματίστηκε ένα νησί σε 2 στάδια. Η επόμενη έκρηξη ηφαιστείου στη Σαντορίνη έγινε το 19 μετά Χριστόν. Ο Πλίνιος, ο πρεσβύτερος, αναφέρει ότι κατά την έκρηξη αυτή σχηματίστηκε σε απόσταση 2 σταδίων από το προϋπάρχον νησί ένα νέο νησί. Η επόμενη ήταν το 46 μετά Χριστόν. Σύμφωνα με το Φιλόστρατο και άλλους ιστορικούς, ήταν αυτή η έκρηξη που δημιούργησε μεταξύ Θήρας και Θηρασίας το νησί Θεία, η σημερινή Παλαιά Καμένη, μήκους περίπου 5,4 χιλιόμετρων. Η έκρηξη αυτή συνοδεύτηκε από σεισμούς, ένας από τους οποίους έγινε αισθητός στη Βόρεια Κρήτη, αλλά και από τσουνάμι που έπληξε τις βόρειες ακτές της Κρήτης. Η επόμενη έκρηξη ήταν το 726 μετά Χριστόν. Μεταξύ της Θήρας και της Θηρασίας, η ηφαιστειακή δραστηριότητα κράτησε για μερικές μέρες. Η επόμενη ήταν το 1457, όπου προηγήθηκαν ισχυροί σεισμοί. Αργότερα, το 1508, σημειώθηκε προς το μέρος της Παλαιάς Καμένης. Η επόμενη το 1573. Από την έκρηξη αυτή σχηματίστηκε η Μικρή Καμένη βορειοανατολικά της Παλαιάς Καμένης. Αργότερα το 1650, όπου έγινε τρομερή έκρηξη σε απόσταση 5,6 χιλιόμετρων βορειοανατολικά από το ακροτήριο Κολούμπο της Σαντορίνης. Η λάβα σχημάτισε νησί, το οποίο στη συνέχεια κατακρεμνίστηκε, προκαλώντας τσουνάμι, το οποίο έφτασε μέχρι τα τουρκικά παράλια. Θάνατοι ανθρώπων και ζώων από τοξικά αέρια καταγράφηκαν σε απόσταση 80 χιλιόμετρων. Οι σεισμικές δονήσεις είχαν ξεκινήσει ένα χρόνο νωρίτερα, το 1649, και οι νεκροί ξεπέρασαν τους 300. Η επόμενη έκρηξη ήταν μεταξύ του 1707 και 1711. Όπως περιέγραψε στο βιβλίο του καθηγητής Παπαζάχος, κατά την έκρηξη αυτή σχηματίστηκε το πρώτο τμήμα της Νέας Καμένης, που αργότερα ενώθηκε με τη Μικρή Καμένη. Πρόδρομες σεισμικές δονήσεις έγιναν αισθητές στις 18 Μαρτίου του 1707 και επαναλήφθηκαν στις 21 Μαρτίου, ενώ η πρώτη εμφάνιση της λάβας πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας έγινε στις 23 Μαρτίου. Συνεχίστηκε αθόρυβα και χωρίς σεισμούς η έξοδος της λάβας και σχηματιζόταν έτσι σταδιακά ένα νησί που ονομάστηκε Ασπρονήσι. Στις 16 Ιουνίου προκλήθηκε τσουνάμι και σχηματίστηκε νέο νησί, το οποίο ονομάστηκε Μαυρονήσι. Η έξοδος της λάβας από το ηφαίστειο στη Σαντορίνη συνεχίστηκε μέχρι το 1712. Και τα δύο μικρά αυτά νησιά, δηλαδή το Ασπρονήσι και το Μαυρονήσι, ενώθηκαν για να αποτελέσουν τη Νέα Καμένη. Ως κύρια φάση της ηφαιστειακής αυτής δράσης θεωρείται το διάστημα 23 Μαΐου του 1707 μέχρι 11 Σεπτεμβρίου του 1711. Η αμέσως μετά επόμενη έκρηξη έγινε το 1866.
Η ηφαιστειακή αυτή δράση, η οποία διήρκησε από τις 6 Ιανουαρίου του 1866 μέχρι τον Οκτώβριο του 1770, είχε ως συνέπεια τον τετραπλασιασμό σχεδόν της Νέας Καμένης. Ελαφρές σεισμικές δονήσεις έγιναν αισθητές μεταξύ 14 και 26 Ιανουαρίου του 1866, ενώ στον κόλπο Βουλκάνος, που βρίσκεται στο νοτιοανατολικό μέρος της Νέας Καμένης, η θερμοκρασία του νερού αυξήθηκε και άρχισαν να σχηματίζονται εδύνες στη θάλασσα από τα αέρια που έβγαιναν. Κατά την ηφαιστειακή αυτή δράση, παρατηρήθηκαν κατά περιόδους βίαιες εκρήξεις από το ηφαιστείο του Γεωργίου, ο κόνος του οποίου βρίσκεται σχεδόν στο μέσο της Νέας Καμένης και αποτελεί τον υψηλότερο και επιβλητικότερο ηφαιστειακό σχηματισμό των νησιών Καμένων. Η αμέσως επόμενη έγινε το 1925. Η πρώτη και κύρια φάση της ηφαιστειακής αυτής δράσης πραγματοποιήθηκε μεταξύ 11 Αυγούστου του 1925 και του Ιανουαρίου του 1926 και είχε ως συνέπεια την οριστική ένωση της Μικρής Καμένης και της Νέας Καμένης. Ενώ η δεύτερη φάση πραγματοποιήθηκε μεταξύ 23 Ιανουαρίου και 17 Μαρτίου του 1928. Στην περιοχή Κόκκινα νερά μεταξύ της Νέας και Μικρής Καμένης παρατηρήθηκαν ασθενείς πρόδρομα φαινόμενα ηφαιστειακής δράσης, δηλαδή αύξηση της θερμοκρασίας του νερού κτλ. Κατά την έναρξη της ηφαιστειακής δράσης στις 11 Αυγούστου, πραγματοποιήθηκε έξοδος καπνού χωρίς κρότο. Αλλά έπειτα από 4 περίπου ώρες η ηφαιστειακή δράση έγινε βίαιη και άρχισε να σχηματίζεται μικρό νησί μεταξύ Νέας και Μικρής Καμένης, το οποίο ονομάστηκε Δάφνη και το οποίο κρατήρας απέκτησε σημαντικές διαστάσεις. Τελικά από τη λάβα που συνεχώς έβγαινε, διευρύνθηκε το νησί αυτό και ένωσε τη Νέα και Μικρή Καμένη, ώστε σήμερα αυτά να αποτελούν ένα νησί που ονομάζεται Νέα Καμένη. Η επόμενη έκρηξη έγινε το 1939. Αυτή η ηφαιστειακή δράση πραγματοποιήθηκε με 5 εκρήξεις στη Νέα Καμένη μεταξύ 20 Αυγούστου του 1939 και τον Ιούλιο του 1941. Και η επόμενη έγινε το 1950. Αυτή η ηφαιστειακή δράση κράτησε από τις 10 Ιανουαρίου μέχρι τις 2 Φεβρουαρίου του 1950 και είχε ως συνέπεια τον σχηματισμό ενός ηφαιστειακού λόφου σε απόσταση 220 μέτρων ανατολικά του κρατήρα του Γεωργίου. Η αρχική εκτίμηση της Επιτροπής Εκτίμησης Σεισμικού Κινδύνου ήταν ότι η σεισμική δραστηριότητα στις Κυκλάδες θα είναι ιδιαίτερα έντονη και αυτό εξακολουθεί να ισχύει παρά τις διακυμάνσεις που παρουσιάζει, δήλωσε σήμερα το πρωί ο Ευθύμης Λέκας, που αφήνει πλέον ανοιχτό το σενάριο για σεισμό πάνω από 6 Ρίχτερ. Υπάρχουν δεκάδες ρήγματα μεταξύ Αμβούργου και Σαντορίνης και σταδιακά ενεργοποιούνται το ένα ρήγμα μετά το άλλο.